Τώρα ο κύριος Φώτης Χιώτας θα αποδώσει μια πρόταση γάμου. Παρακαλώ κύριε Φώτη. Την αφοδέσμη μου κρατώ και μπαίνω στην αυλή της, μα η μαμά της ξέχασε να δέσει το σκυλί της. Και τότε φιλαράκια μου σκίζει τα μπατσάκια μου, τρεχάτε ποδαράκια μου. Έρχομαι για καλό σκοπό, κυρά μου, να την κάνω. Μπορεί να μην μεγάλωσα μεγαλικά και πιάνω, όπως η κόρη σας μαμά, μα κοινωνία με χτιμά, που παίζω φίνο μπαγλαμά. Φωνάζουν οι γονείς, ποιος να τους συγκρατήσει. Χτυπά την πόρτα το σκυλί, να πει να μου ορμήσει. Η πρότασή σου είναι τρελή, είσαι από τάξη χαμηλή και το μυρίζει το σκυλί. Σκίζει μάγκες μου, καρδιές και παντελόνια, και μια τσιγκάνικη ψυχή δεν κάνει στα σαλόνια. Και φεύγω δίχως τσιμουδιά, όπως ο κλέφτης ρε παιδιά, μη πάρει ο σκύλος μυρωδιά.